Aman, tatos. Πω, παρπάξανε. Πω, καήκανε για τα καλά. Δεν πειράζει. Θα τους το φέρω με τρόπο. Καμένα, καμένα. Καθώς που παραγγείλατε είναι λίγο μαύρη σε μένα. Όχι, πλάκα κάνω. Απλά τα έφτιαξα με μαύρο ψωμί. Αλλά... Λάση, έλα λίγο να παραγγείλουμε. Αμέσως. Λοιπόν, ακούω. Όπα, Βλάση, τι συστήματα είναι αυτά? Προχωρημένα, καινούργιες μέθοδοι. Παίρνω την παραγγελία στο μαγνητοφωνάκι και μετά πάω μέσα, την ακούω και την γράφω στο μπλοκάκι. Κάνω απομαγνητοφώνηση. Καλά, και γιατί δεν τη γράφεις κατευθείαν στο μπλοκάκι? Γιατί σπουδάζω τα απογεύματα δημοσιογράφος και κάνω πρακτική εξάσκηση. Καλό, Δεν μου λες, τι πιάτα έχει σήμερα? Χάρτινα για να μην πλένω. Καλό, τα ίδια ρε που έχω κάθε μέρα. Από πορσελάνη. Καλό, πάλι. Όχι ρε Βλάση, δεν κατάλαβες. Τι φαγητά εννοώ. Τι προτείνει σήμερα ο σεφ? Άσε, ξέχνα το σεφ, δεν ξέρω να προτείνει. Γιατί? Γιατί όλο μαλακίες προτείνει. Μου πρότεινε εμένα να πάρω ένα αμάξι καμπριολέ, ξέρεις, όλο ανοιχτό από πάνω, το οποίο λέει είναι φοβερό. Όταν αρχίζει να βρέχει, πατάς ένα κουμπί. Και σηκώνεται η κουκούλα. Όχι, σταματάει να βρέχει. Καλό, 12 εκατομμύρια. Και το πήρες? Όχι, με τι λεφτά. Γι' αυτό σου λέω προτείνει μαλακίες. Τέλος πάντων, τι έχεις από κυρίως πιάτο? Από κυρίως πιάτο έχω μακαρονάδα του ψαρά, μακαρονάδα του μπακάλι. Μακαρονάδα του μπακάλι. Καλά, πώς είναι η μακαρονάδα του μπακάλι? Είναι ίδια με του ψαρά, απλά αυτή είναι του μπακάλι. Καλό. Έχω πίτσες. Πίτσες? Να σου πω, κάνεις και προσφορές. Πως λέμε στις 3 η μία δώρο. Ναι, μόνο που εγώ στις 3 πίτσες δίνω δώρο μια μακαρονάδα, ένα καλσόν, 2 τραπεζομάτιλα, ένα κουβερλί, ένα ζευγάρι πιζάμες, ένα μπουρνούζι, μια ομπρέλα ταλάσσης, ένα μπουζί αυτοκινήτου, ένα κασκόλ και 2 Πόκεμον. Α, ωραία. Και πόσο πάνε 3 πίτσες? 18.200. 18.200. Γιατί τόσο ακριβά? Είναι και τα δώρα. Ποιος θα τα πληρώσει, εγώ από την τσέπη μου? Καλό. Λοιπόν, πίτσες. Πίτσες. Εγώ θέλω μια special. Κι εγώ μια special. Εγώ μία μόνο με τυρί και ζαμπόν. 3 special δηλαδή, απλά η μία να μην έχει λουκάνικο, πιπεριά, μανιτάρια, μπέικον, σουτζούκι, ελιές, ντομάτα και παστούρμα. Τι, όλα αυτά έχει special? Όχι, έχει και τυρί και ζαμπόν. Καλό. Λοιπόν, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ωραία. Από Βλάση Κουτουλούφα για το σεφ, καλό,